Υποτίθεται ότι είναι μόνο ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο, αλλά έγινε ο φθόνος για κάθε γκαράζ σε όλο τον κόσμο. Είναι απλά μια παραλλαγή ενός άλλου μοντέλου, αλλά είναι η πιο διάσημη σειρά που είχε ο κατασκευαστής της. Το πιο ωραίο, η εταιρεία που το κατασκεύασε το πούλησε γιατί έπρεπε να το κάνει. Αυτά είναι όλα όσα πρέπει να ξέρετε για να ενημερωθείτε για την αγαπημένη μου σειρά BMW Mi 3. Γεια σας YouTubers, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βιντεάκι, σε ένα διαφορετικό βιντεάκι και σε μια διαφορετική ενότητα από ό,τι σας έχω συνηθίσει μέχρι σήμερα. Αυτή είναι η νέα σειρά και ονομάζεται Ως προς την ταχύτητα. Σε αυτή τη σειρά θα δούμε αναλυτικά πάρα πολλά αυτοκίνητα, διάφορες σειρές αυτοκινήτων, θα μιλήσουμε για την ιστορία τους, για ποιο λόγο είναι διάσημα και οτιδήποτε πρέπει να ξέρετε ως προς την ταχύτητα. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την αγαπημένη μου σειρά, την BMW Mi 3. Θα μιλήσουμε για όλη της την ιστορία, πώς ξεκίνησε και μέχρι που κατέληξε. Εάν σου αρέσει αυτό το βίντεο και τέτοια είδους βίντεο, τότε γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιο είναι το επόμενο αμάξι ή η επόμενη σειρά που θέλεις να μιλήσουμε. Πάτε και ένα subscribe. Στις αρχές της δεκαετίας του 80 η Mercedes ανέτρεψε τη γερμανική αγωνιστική σκηνή όταν μετέτρεψε το Mercedes E190 σε ένα τέρας. Ακόμη και με έναν αποσυντονισμένο κινητήρα Cosworth, η ανανεωμένη 190E 2,316, ναι, κάποιος αποφάσισε ότι αυτό είναι ένα πολύ ωραίο όνομα για αυτοκίνητο, εξαφάνισε εντελώς τα ρεκόρ ταχύτητας και αντοχής και έκανε τη Mercedes το σήμα για τον διάσημο αγώνα DTM. Αυτή ήταν μια εγχώρια γερμανική σειρά και όλοι οι μεγάλοι γερμανοί κατασκευαστές ήθελαν να την κερδίσουν. Τόσο για να κάνουν τη μάρκα τους να ξεχωρίζει και απλά, ξέρετε, να τα βάλουν μεταξύ τους. Έτσι, όταν η νέα Mercedes κατέκτησε το στέμμα του DTM, η BMW σηκώθηκε όρθια και είπε «Nine!». Ευθύνων σύμβουλος της BMW, Eberhard Quenheim, αποφάσισε ότι χρειαζόταν να βάλουν ένα πιο δροσερό κινητήρα στη σειρά 3. Αν ήθελαν ποτέ να κερδίσουν τους DTM αγώνες, ποιος θα μπορούσε να κάνει κάτι τέτοιο? Λοιπόν, η BMW έφτιαξε ένα τμήμα για το μηχανοκίνητο αθλητισμό, ο οποίος ονομάστηκε M. Μηχανοκίνητος αθλητισμός. Μηχανοκίνητο. Όχι, παιδιά, εντάξει. Το M στέκεται στο Motorsport. Motorsport Division ήταν το τμήμα που η BMW ξεκίνησε να αναβαθμίζει και να κάνει αγωνιστικά αυτοκίνητα. Τόσο Γερμανοί ήταν. Είναι για το μηχανοκίνητο αθλητισμό. Oh, it's for motorsport. Πώς θα το ονομάσουμε? Θα λέγατε να το ονομάζαμε M. Ο Hans Das is a genius. Μέχρι τώρα το τμήμα M δούλευε μόνο με τα αυτοκίνητα αγωνιστικών προδιαγραφών. Και αυτό ήθελε ο Quenheim. Μία έκδοση πίστας της σειράς 3 που θα μπορούσε να ρίξει σφαλιάρα στον ποπό της Mercedes, όπως ακριβώς ο πατέρας μου συνήθιζε να μας σφαλιαρώνει όταν ήμουν πιτσιρικάς. Αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Το πρόβλημα ήταν οι κανόνες. Για την πρόκληση της σειράς 3 που ήθελε να πάρει η BMW στους αγώνες DTM, οι κανόνες απαιτούσαν το αμάξι να είχε παραγωγικότητα τουλάχιστον 5.000 μονάδων. Δεν ήθελαν τις εταιρείες να φτιάχνουν μόνο αυτοκίνητα hypercars για την πίστα. Ήθελαν να είναι καθημερινά αυτοκίνητα, αλλά να είναι και αυτοκίνητα πίστας. Δηλαδή να έχουν το performance για να είναι και στην πίστα. Με λίγα λόγια, ήθελαν τροποποιήσεις των εκδόσεων αυτών που θα μπορούσαν να είναι νόμιμες και στο δρόμο, αλλά να έχουν και τις προδιαγραφές της πίστας. Εξαιτίας αυτού του κανόνα, θα έπρεπε να διαθέσουν τη νέα σειρά 3 στον λαό. Το τμήμα πωλήσεων της BMW όμως θεωρούσε ότι δεν θα υπήρχε αρκετή ζήτηση για την αγορά 5.000 μονάδων. Αλλά η πρόκληση της Mercedes δεν θα άντεχε. Ο Quenheim καταδίκασε τις τορπίλες και αποφάσισε να δώσει το πράσινο φως για την παραγωγή της νέας βελτιωμένης σειράς 3. Και έτσι η M ξεκίνησε για τους αγώνες κυριολεκτικά. Η πρώτη εντολή να κατασκευάσει έναν κινητήρα. Και όπως αποδείχθηκε, το μηχανοκίνητο τμήμα της BMW ήξερε 2-3 πράγματα για το πώς να φτιάξει ένα καλό μοτέρ. Πήραν τον εξακίνητο σε σειρά κινητήρα από το προηγούμενο σπόρο αυτοκίνητο Mi 1, αλλά βρήκαν ότι ήταν πολύ βαρύς για τη μικρή σειρά 3. Η λύση? Έκοψαν 2 κυλίνδρους. Πολύ γερμανικό. Με ένα τετρακύλινδρο πλέον μπλοκ έριξαν τα υπόλοιπα εξαρτήματα και πήγαν από το 0 σε λειτουργικό πρότυπο σε μόλις 2 εβδομάδες. Ενώ εγώ χρειάστηκα 2 εβδομάδες για να πάω από την κουζίνα στο σαλόνι. Αυτοί οι τύποι έφτιαξαν ένα από τους καλύτερους αγωνιστικούς κινητήρες στην ιστορία. Wow! Ο κινητήρας έγινε. Τώρα έχει σειρά τα αμάξωμα. Μα θα μου πεις, η σειρά 3 έχει ήδη αμάξωμα. Λοιπόν, ναι.
είχε. Και το τμήμα M πέταξε όλα τα πάνελ εκτός από 4. Κάθε άλλο μέρος αναδιαμορφώθηκε για να είναι πιο βελτιωμένο, αποδοτικό και αεροδυναμικό. Επιπλέον, η M επαναρρύθμισε την ανάρτηση και τον γκάζι και τα φρένα. Βασικά ήταν μακριά από το πρωτότυπο αυτοκίνητο. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι συγγενής. Σαν το μικρό αδερφό που μοιάζει πολύ ύποπτα με τον Brad Pitt. Το τελικό αποτέλεσμα το 1986 ήταν μια BMW σειρά 3 σχεδιασμένη για διαστημικά ταξίδια, οπλισμένη με το νέο Straight 4 κινητήρα 200 αλόγων, με το τιμόνι ρυθμισμένο από μεγαλύτερους μάστορες του Nürburgring. Το νέο αυτοκίνητο πήγαινε σαν νυχτερίδα έξω από την κόλαση στις ευθείες. Έστριβε με ταχύτατες στροφές. Η BMW προφανώς ήθελε να φτιάξει ένα καλό αυτοκίνητο, αλλά ακόμη και αυτοί δεν μπορούσαν να γνωρίζουν πόσο καλό θα ήταν το τελικό αποτέλεσμα. Δεν υπήρχε καμία πραγματική καινοτομία εδώ. Καμία νέα εφεύρεση που άλλαξε το αυτοκίνητο για πάντα. Το αυτοκίνητο απλώς τελειοποίησε την ιδιότητα του αυτοκινήτου. Ακριβώς όπως τελειοποίησα εγώ ό,τι κι αν είναι αυτό που κάνω. Ποια θα έλεγε την δουλειά μου. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν ένα όνομα. Θυμηθείτε, αυτή είναι η εταιρεία που ονόμασε το τμήμα του μηχανοκίνητου αθλητισμού M. Με αυτό το είδος δημιουργικότητας, μαντέψτε πώς ονόμασαν η M την καινούρια σειρά 3. Εάν μαντέψατε Mi 3, δεν έχετε καθόλου φαντασία. Αλλά έχετε δίκιο. Η Mi 3 έκανε τη δουλειά της πολύ καλά. Κέρδισε ένα φορτηγό γεμάτο τρόπε αγώνων και εναντίον της προσδοκίας BMW πούλησε στην πραγματικότητα όλα τα και παραπάνω από 5.000 τεμάχια. Στην πραγματικότητα πούλησε και τα 5.000 τεμάχια που είχαν βγάλει εξ αρχής για τους κανόνες. Και μετά τις 5.000 ήρθαν άλλες 3.000. Και μετά άλλες 3. Όλο αυτό ήταν γελίο. Η BMW δεν μπορούσε να πιστέψει ότι στους ανθρώπους πραγματικά άρεσε ένα φοβερό αυτοκίνητο. Ποιος το ήξερε? Λόγω της απροσδόκητης δημοτικότητας, οι Βαβαροί δημιούργησαν μερικές παραλλαγές, όπως το Evolution και τα μοντέλα Sport Evolution. Έφτιαξαν και ακόμη ένα αγροτικό Mi 3. Βέβαια δεν πήγε ποτέ σε μαζική παραγωγή, αλλά το τμήμα M κράτησε το πρότυπο φορτηγό και το χρησιμοποίησε για άλλα 26 χρόνια. Συνολικά το αρχικό Mi 3 είναι ένα σύμβολο της εποχής και παραμένει ένα αυτοκίνητο φωτοστέφανο μέχρι σήμερα. Εδώ είναι το θέμα όμως. Αυτό το πρωτότυπο 30 Mi 3 προοριζόταν πάντα ως ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο. Δεν είχε πολλά χαρακτηριστικά. Το εσωτερικό δεν ήταν σπουδαίο και δεν φώναζε ακριβώς πολυτέλεια. Έτσι, όταν ήρθε να αναβαθμιστεί η Mi 3 και να ταιριάζει με τη σειρά 3 της δεκαετίας του 90, το Μόναχο αποφάσισε να κάνει το αυτοκίνητο να μοιάζει περισσότερο με μια κανονική BMW. Όταν η E36 Mi 3 λανσαρίστηκε το 1992, είχε ένα βελούδινο εσωτερικό, μια γκάμα βασικού εξοπλισμού και ένα πολύ πιο συγκρατημένο εξωτερικό. Οι Γερμαναράδες βάλανε πίσω τους δύο κυλίνδους που είχαν κόψει από τον αρχικό κινητήρα, έτσι ώστε ακόμα και αν φαινόταν μετριότατη εξωτερικά, ήταν ένας εξάρις πύραυλος στο εσωτερικό του. Γιατί κινητήρας ήτανε 282 άλογα σε 3.000 κυβικά. Είχε την καλύτερη αναλογία υποδύναμης και κυβικών από οποιονδήποτε φυσικό ατμοσφαιρικό κινητήρα της εποχής. Ενώ η αρχική E30 μπορεί να έχει κλείδωμα στις καρδιές των ενθουσιώδων, η E36 είναι η Mi 3 που έδωσε την κατεύθυνση για όλα τα μελλοντικά μοντέλα. Το επόμενο μοντέλο, η E46 το 2000, ήταν το απόλυτο Mi 3. Ήταν Mi 3 από όλες τις πλευρές. Όχι τόσο διαφορετική, όχι τόσο πολύ εξελιγμένη, αλλά ήταν τέλεια. Είναι τέλεια σε κάθε άποψη, σε κάθε λεπτομέρεια. Το τελευταίο φυσικό ατμοσφαιρικό Inline 6 μοντέλο στην ιστορία της σειράς απέδιδε 338 άλογα, σχεδόν 100 πάνω από το προηγούμενο της μοντέλο. Διαφορετικά ήταν απλά μια Mi 3, σωστά? Λοιπόν, ναι. Αλλά καλύτερα, η E46 ήταν ο αληθινός μαχητής της Mi 3. Θυμάστε όταν η BMW δεν πίστευε ότι θα μπορούσε να πουληθούν 5.000 κομμάτια. Το περιοδικό Road & Car το αποκάλυψε το αγαπημένο τους σπορ αυτοκίνητο όλων των εποχών. Όλων των εποχών! Δηλαδή, όλες τις εποχές. Όλες. Πάλι η E46 δεν εφήβρε μια νέα τεχνολογία. Απλά έκανε το αυτοκίνητο καλά. Έκανε τη δουλειά του καλά. Πραγματικά καλά όμως. Και η έκδοση GTR είχε ένα μεγάλο V8 κινητήρα. Αλλά η BMW δεν θα το ξανακάνει αυτό σε Mi 3, σωστά? Oh meine Liebe! Αυτό ακούστηκε πολύ αγαπησιάρικο. Για το μοντέλο E90 το 2007 η BMW έκανε τον V8 τη βασική και μοναδική επιλογή κινητήρα για τη Mi 3. Ποιος νοιάζεται για τη λεπτότητα? Απλά κάτω μεγάλο ρεγάμοτο. Στα μισά της διαδρομής αυτής της γενιάς η BMW την ανανέωσε ως E92, η οποία ήταν ακριβώς όπως η E90, μόνο που ήταν καλύτερη. Στα μισά αυτής της γενιάς η BMW την ανανέωσε ως E92, η οποία ήταν ακριβώς όπως η E90, μόνο που ήταν καλύτερη.
και με μια παραλλαγή σεντάν. Για κάποιο λόγο το Cabrio πήρε ένα ολόκληρο νέο αριθμό έκδοσης ως E93. Αλλά δεν ήταν αυτό που ήθελε ο κόσμος. Τι ήθελε πραγματικά ο κόσμος? Άλλο ένα Mi3 αγροτικό. Το πήραν κυριολεκτικά. Η BMW κατασκεύασε άλλο ένα πρότυπο αγροτικό Mi3. Επειδή προφανώς κάποιος πίστευε ότι ακόμα αυτό θα μπορούσε να ήταν μια καλή ιδέα. Το 2014 η BMW αναβάθμισε τη Mi3 σε F80 και μαζί με αυτό χώρισε τη μάρκα στη μέση. Η νέα Mi3 ήταν διαθέσιμη ως τετράθυρη. Το δίθυρο κουπέ αποσύρθηκε από την αγορά και τη θέση του ήρθε να πάρει ένα ολοκένουργιο σήμα. Το Mi 4. Όπως και να έχει, η νέα Mi 3 επέστρεψε στο καλό παλιό Straight 6. Αυτή τη φορά με δύο υπερσυμπιεστές. Σωστά, η απόλυτη μηχανή οδήγησης. Ένα καθαρό απόσταγμα οδηγής υπεροχής. Έγινε turbo. Και με ηλεκτρικό σύστημα διεύθυνσης επίσης. Στους περισσότερους δεν άρεσε ο ήχος αυτών των αλλαγών, αλλά τίποτα από αυτά δεν έβαλε εμπόδιο στο στυλ της Mi 3. Γιατί όταν κυκλοφόρησε η F80 θεωρούταν άλλο ένα αριστούργημα του μόναχου. Ένα τέρας 425 ύπων. Με τελική ταχύτητα τα 300 χιλιόμετρα την ώρα. Μετά από τόσο καιρό και 5 διαφορετικές γενιές, η νέα Mi 3 εξακολουθεί να είναι ο βασιλιάς ή η βασίλισσα της κατηγορίας της. Εδώ και 30 χρόνια η BMW Mi 3 έχει αποδείξει ότι μερικές φορές δεν χρειάζεται να ξαναανακαλύψεις τον τροχό. Απλά χρειάζεται να φτιάξεις έναν καλύτερο τροχό. Από την E30 στην πίστα αγώνων έως την G80 στο δρόμο. Η Mi 3 δεν έχει μόνο έναν λόγο για τον οποίο να είναι καλύτερη. Απλά είναι. Ακριβώς όπως εγώ. Εάν σου αρέσουν τέτοιου είδους βίντεο, μην ξεχάσεις να πατήσεις like και subscribe. Μην ξεχάσεις να μου γράψεις κάτω στα σχόλια ποιο είναι το επόμενο αμάξι ή η επόμενη σειρά που θέλεις να σχολιάσουμε. Ciao, bye!